Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο τεκμήρια θεογονίας. Δώστε μεγάλη προσοχή σε αυτό το βίντεο, όπως και στο προηγούμενο στον Τιτάνο και Αρνό, γιατί μετά από αυτά, στα βίντεο θεογονίας έρχεται, αν όχι η πρώτη προφητεία, από τις πρώτες προφητείες που προϋπήρχε στον κόσμο αυτό. Η προφητεία του ουρανού, και είναι επίκαιρη όσο ποτέ άλλοτε, γιατί αρχίζει τα τελευταία χρόνια να κάνει έντονα την εμφάνισή της και δείχνει πως σε λίγα ή αρκετά χρόνια από τώρα θα αρχίσει να παίρνει σοβαρές διαστάσεις. Πάμε να δούμε όμως σε αυτό το βίντεο ποιοι είναι οι Τιτάνες μυθογραφικά έτσι όπως έχουν σκαλιστεί επάνω στη γη. Και μην ξεχνάτε, υποστηρίξτε το βίντεο κάνοντας like, την έρευνα αυτή αφήνοντας το σχόλιο σας κάτω από την περιγραφή και την προσπάθειά μου ακολουθώντας το κανάλι αυτό. Ο Τιτάνας Ωκεανός, με τον οποίο ασχοληθήκαμε λεπτομεριακά και σε προηγούμενο βίντεο, και η χαριτωμένη Τιθίν, η Τιτανίδα γυναίκα του με την οποία γέννησε όλους τους ποταμούς επάνω στη γη, δηλαδή τα αρσενικά παιδιά τους, και όλες τις ωκεανίδες όπως την Στίγα, τις λίμνες, τις πηγές, τα αριάκια κλπ, τα οποία είναι τα θηλυκά παιδιά τους. Ο Τιτάνας Κύος και η Τιτανίδα Φίβη, η χρυσοστεφανωμένη. Αυτοί απέκτησαν την αστερία με το ωραίο όνομα και τη Λιτό με τα γαλάζια πέπλα, που είναι πάντα γλυκιά και είναι η πιο καταδεκτικά μέσα στον Όλυμπο και τρυφερή στους ανθρώπους και στους αθάνατους θεούς. Η Λιτό είναι η μητέρα της Άρτεμις και του Απόλλωνα, με σύζυγο το Δία, και κατάφερε να γεννήσει τα παιδιά της μετά από τη μεγάλη καταδίωξη της Ήρας στην Αστερία, την αδερφή της. Η Αστερία έκανε με τον Πέρση την Εκάτη και για να αποφύγει τον έρωτα του Δία έπεσε σαν ορτίκι στη θάλασσα και δημιουργήθηκε από αυτήν το νησί Αστερία που έπλεε συνέχεια στο Αιγαίο μέχρι που πήγε επιτέλους κυνηγημένη η Λιτό και αφού γέννησε εκεί την Άρτεμη και τον Απόλλωνα, το νησί σταθεροποιήθηκε και έτσι μετολμάστηκε σε Δήλο. Άλλοι λένε γιατί εκεί γεννήθηκε ο Απόλλωνας και άλλοι γιατί από άδειλη που ήταν και έπλεε συνέχεια στα κύματα του Αιγαίου, Δήλο την ονόμασαν οι ναυτικοί γιατί ρίζωσε εκεί που βρίσκεται μέχρι και σήμερα. Ο Τιτάνας Κρύος με την Ευρυβία, η οποία όμως δεν είναι Τιτανίδα, αλλά είναι κόρη του Πόντου και της Γης. Αυτοί γέννησαν τον Αστραίο, τον Πάλαντα και τον Πέρση, που ξεπερνά όλους σε γνώση. Δεν έχει σχέση με τους Πέρσες, ή τουλάχιστον με τους βασιλείς των Περσών, γιατί οι βασιλιάδες των Περσών, ακόμα και ο Ξέρξης, κατάγονταν από τον Πέρση, γιο του Περσέα, παιδί του Δία και της Δανάης, ο οποίος αποκεφάλισε τη Μέδουσα, όπως τεκμηρίωσα στα βίντεο μυθολογίας. Όσοι δεν τα είδατε, καλό είναι να τα δείτε. Ο Τιτάνας Υπερίωνας με την Τιτανίδα Θεία, η οποία αφού αναγκάστηκε να σμίξει ερωτικά μαζί του, όπως μας λέει ο Ησίωδος, γέννησε το Μέγα Ήλιο, τη λαμπρή Σελήνη και την Αυγή, ή αλλιώς Ιώ κατά τον Απολόδωρο, που φέρνει το φως σε όλους πάνω στη γη και στους αθάνατους θεούς που κατέχουν τον πλατή ουρανό. Ο Τιτάνας Ιαπετός και η Κλιμμένη, όπως μας λέει ο Ησίωδος, ή Ασία, όπως την ονομάζει ο Απολόδωρος, κόρη του Ωκεανού και της Τιθίος, η Ωκεανίδα με τους όμορφους αστραγάλους. Από αυτούς τους δύο γεννήθηκαν ο Άτλαντας, ο γιος με την ατρόμητη ψυχή που κρατά στους ώμους του τον ουρανό, ο εύστροφος και επινοητικός Προμηθέας, που έπλασε το γένος του Χαλκού αλλά τιμωρήθηκε από το Δία γιατί έκλεψε τη φωτιά από τους θεούς και την έδωσε στους ανθρώπους, ο μπερδεμένος Επιμηθέας, που έκανε από την αρχή μεγάλο κακό στους άνδρες, γιατί πρώτος δέχτηκε την παρθένα γυναίκα που έπλασε ο Δίας, την Πανδώρα, και την οποία ο Δίας την έπλασε για να αντισταθμίσει το κλέψιμο της φωτιάς από τους θεούς του αδερφού του Προμηθέα. Αλλά γεννήθηκε και ο υπερφύαλος Μενίτιος, ο οποίος κατακεραυνώθηκε από τον Δία και τον έστειλε στα Τάρταρα κατά την Τανομαχία. Μην ξεχνάμε επίσης πως ο Τιτάνας Ιαπετός θεωρείται γενάρχης μας, από τον οποίο καταγόμαστε σαν Γρεκοί, γιατί παιδί του είναι ο Προμηθέας και παιδί αυτού ο Δευκαλίωνας, και μετονομαστήκαμε μετέπειτα σε Έλληνες με τη συμμετοχή και του Δία. Γρεκοί ή Έλληνες είναι το ίδιο πράγμα. Ο Τιτάνας Κρόνος, ο νεότερος, αλλά δόλιος και φοβερότερος από όλους τους γιους, που μίσησε το θαλερό γονιό του, και η Τιτανίδα Ρέα, η οποία εξαναγκασμένη από τον Κρόνο του γέννησε τους Ολύμπιους θεούς, τέκνα δοξασμένα, την Εστία, τη Δήμητρα, την Ήρα με τα χρυσά πέδιλα, το δυνατό πλούτονα που κατοικεί στο παλάτι του κάτω από τη γη και έχει ανελαίτη καρδιά, το βροντερό γεωσίστη Ποσειδώνα και το σοφό Δία, πατέρα θεών και ανθρώπων, που τραντάζει την πλατιά γη με τη βροντή του. Η σεμνή και λαμπρή Τιτανίδα Θέμιδα, η οποία χρησιμοδοτούσε μετά τη γη στο μαντίο των αδελφών μέχρι να παραλάβει ο Απόλλωνας στο μαντίο. Και ζευγάρωσε με το Δία, από τον οποίο γέννησε τις νύφες που κατοικούν κοντά στον Ερυδανό ποταμό, τις ώρες ευνομία Δίκη και την ανθοστολισμένη Ειρήνη που ρυθμίζουν τα έργα των θνητών ανθρώπων, αλλά και τις μοίρες Κλωθό, Λάχεση και Άτροπο, στις οποίες έδωσε ο σοφός Δίας τη μεγαλύτερη τιμή και δίνουν στους θνητούς ανθρώπους και τα καλά και τα κακά.
Η ομορφομάλα μνημοσύνη, η κυρά της Ελευθέρους, η οποία και αυτή έσμιξε με τον Δία για 9 νύχτες στις ακροκορφές της Πιερίας και γέννησε τις 9 χρυσοστεφανωμένες μούσες, για να λησμονούμε τις στεναχώριες μας και να διώχνουμε μακριά τις έννοιες, αφού αρέσκονται στις γιορτές και τη χαρά του τραγουδιού. Πρώτη έκανε τη Μούσα Καλλιόπη, μετά την Κλειό, τη Μελπομένη, την Ευτέρπη, την Ερατό, την Τερψιχώρη, την Ουρανία, τη Θάλια και τελευταία την Πολυμνία. Η Τιτανίδα Διόνη, η οποία αναφέρεται μόνο από τον Απολόδωρο και όχι από τον Ησίοδο, και με την οποία ο Δίας γέννησε την Αφροδίτη ή τη μία ιδιότητα της Αφροδίτης. Η Αφροδίτη, κατά τον Ορφέα, θεωρείται Τιτανίδα, ενώ για τους υπόλοιπους είναι η Ολύμπια θεά που γνωρίζουμε όλοι. Την Αφροδίτη, μετά τη γέννησή της, την ακολουθούν πάντα ο Έρωτας και οι ακόλουθοι αυτού, που είναι ο Πόθος, ο Ήμερος και ο αδελφός του Άντερος. Δεν είναι τυχαίο ότι το νησί της Αφροδίτης, η Κύπρος, είναι σαν αγγλική απικία. Η Αφροδίτη έχει 3 ή 4 ιδιότητες: την πλατωνική του πλατωνικού έρωτα και της Πανάγιας Αφροδίτης των Κιθήρων, τη σαρκική Αφροδίτη του σαρκικού έρωτα και της αναπαραγωγής, της γνωστής Αφροδίτης Κύπρου, την Αποστρόφεια που ασχολείται με τα παιδιά και τη συζυγική ζωή, και την Αφροδίτη του έρωτα στη γενική της μορφή, ως έλξη, αναπαραγωγή, ζωή κτλ. Γιατί μην ξεχνάμε πως από όπου περνάει η Αφροδίτη λέγεται πως η γη ανθίζει, τα πάντα γύρω της ζωντανεύουν και τα πάντα είναι εύθυμα, χαρούμενα κτλ. Ελπίζω να απολαύσατε ακόμα ένα βίντεο που αποδεικνύει τη μύτα των πολιτισμών, αλλά για να μάθετε κάτι που δεν θα το μαθαίνετε από πουθενά αλλού. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας, καλή σας συνέχεια και τα λέμε ξανά στο επόμενο βίντεο.